Εσείς είσαστε, τι κάνετε? Ελάτε, είναι απάνω. Είστε μόνοι σας? Όχι, είναι απάνω το σκυλάκι. Εδώ είναι η μητέρα μου. Κατάλαβα. Δείχνει από εδώ, τα χημικά και όλα βγαίνουν από εδώ. Ναι, κύριε. Μυρίζει όντως. Θα πρέπει να πείτε ότι διαπιστώσατε. Διασωσμία, τριγραμματοκάμερα, πιθανόν από διπλανή αιτία. Ναι, όχι πιθανόν, είναι από εδώ. Γιατί τον Οκτώβριο πάει δικάσιμος. Γι' αυτό τα μαζεύω όλα αυτά. Μισό λεπτό. Ορίστε. Να μπορείτε να ρίξετε εσείς, εμείς δεν το ξέρουμε. Προς Θεού, γιατί έχω βάλει όλα τούτα, γιατί έχω βάλει γυψοσανίδα. Όλοι οι συνάδελφοι το ίδιο. Ναι, διαπιστώσαμε δυσοσμία. Ναι, γιατί να το κάνω εγώ αφού Και μας δηλώσατε ότι έρχεται από διπλανή οικία. Αυτό, ναι, το ίδιο λέμε. Δηλαδή, για να το κάνω εγώ αυτό θα πρέπει να είμαι τρελή. Ναι, κυρία, εννοείται. Πάνε για μου. Α3. Α6-3. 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 Ευχαριστώ πολύ. Έτσι. Γεια σας. Γεια σας. Στην Γαδά, ναι. Στην Γαδά, ακριβώς αυτό κάνετε κάθε φορά. Αυτό, να είστε καλά και ευχαριστώ που ήρθατε τόσο γρήγορα. Καλό σας απόγευμα. Καλό απόγευμα. Επίσης, καλό βράδυ, καλό δρόμο. Γεια σας. Γεια σας, thank you.